Ο οικιακός υπολογιστής σας είναι ένας εξαίρετος τρόπος πρόσβασης για όλη την οικογένεια σε πληροφορίες, ψυχαγωγία, αγορές, νέα και φίλους. Και όταν ενημερώνεστε για την ασφάλεια του διαδικτύου θα έχετε χρήσιμα εργαλεία για την προστασία του υπολογιστή σας. Πρώτα ανοίξτε το πρόγραμμα ασφαλείας για να βεβαιωθείτε ότι οι ρυθμίσεις αυτόματης προστασίας είναι ενεργές και ενημερώνονται αυτόματα. Η προστασία από προγράμματα υποκλοπής και ιούς πρέπει να είναι πάντα ενεργοποιημένη. Ενεργοποιήστε το τείχος προστασίας που βρίσκεται στο κέντρο ασφαλείας του πίνακα ελέγχου. Όσον αφορά στα ηλεκτρονικά μηνύματα, ας δούμε τι πρέπει να προσέχει όλη η οικογένειά σας. Η ανεπιθύμητη αλληλογραφία, διαφημιστικά ή άλλα μηνύματα μπορεί να μειωθεί με τη ρύθμιση των σχετικών φίλτρων στην υψηλότερη ρύθμιση. Όταν εμφανιστεί ανεπιθύμητη αλληλογραφία στα εισερχόμενα, επισημάνετε την για να ειδοποιηθεί ο παροχέας διαδικτύου. Για να μην φιλτράρετε μηνύματα που θέλετε, καταχωρήστε τους γνωστούς σας στο βιβλίο διευθύνσεων. Ορισμένα μηνύματα μπορεί να περιέχουν εφαρμογές ή ιούς που μπορεί να βλάψουν τον υπολογιστή σας. Μην ανοίγετε ποτέ ένα συνημμένο αν δεν γνωρίζετε την προέλευσή του και ρυθμίστε το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο για αυτόματη σάρωση συνημένων για ιούς πριν τη λήψη. Υπενθυμίστε τους ότι πρέπει να προστατεύουν ονόματα, τηλέφωνα διευθύνσεις, κωδικούς, πιστωτικές κάρτες και αριθμούς λογαριασμών. Να τα κρατούν μυστικά. Οι απάτες ηλεκτρονικού ψαρέματος μοιάζουν συχνά με επίσημα ηλεκτρονικά μηνύματα από τράπεζα, παροχέα διαδικτύου ή άλλη νόμιμη εταιρεία και προειδοποιούν ότι θα κλείσουν το λογαριασμό σας αν δεν επιβεβαιώσετε τον αριθμό λογαριασμού ή τον κωδικό πρόσβασης. Διαγράψτε αυτά τα μηνύματα και αν δεν είστε βέβαιοι, τηλεφωνήστε σε ένα γνωστό αριθμό της εταιρείας για εξακρίβωση. Πείτε στα παιδιά σας να μην δίνουν το επώνυμο, τη διεύθυνση ή άλλα στοιχεία τους σε άλλους και να μην συναντούν κανέναν χωρίς την έγκριση των γονιών τους. Οι γονείς πρέπει πάντα να γνωρίζουν τι γίνεται. Μάθετε από τα παιδιά σας αν έχουν εμπειρίες από ηλεκτρονικές πιέσεις, εκφοβισμό, ακατάλληλες καταστάσεις ή αν τους ζητήθηκε να συναντήσουν κάποιον. Αν και προγράμματα όπως το λογισμικό γονεϊκού ελέγχου μπορεί να είναι χρήσιμα, δεν υποκαθιστούν τη συμμετοχή του γονέα. Να θυμάστε ότι εφόσον όλη η οικογένεια χρησιμοποιεί τον υπολογιστή, η ηλεκτρονική ασφάλεια αφορά όλους. Κάνετε την ασφάλεια διαδικτύου προτεραιότητα στο σπίτι σας. Να είστε ενήμεροι, εν γνώση και ασφαλείς. Επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας για περισσότερες πληροφορίες.